πολλούς φίλους στη Θεσσαλονίκη και δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Δεν χρειάζεται κάθε φορά όταν ανεβαίνει ο Ολυμπιακός να δημιουργούνται τέτοια προβλήματα. Δεν έχουμε να μοιράσουμε τίποτα. Εμείς, για να ξέρετε, τον ΠΑΟΚ το θέλουμε δυνατό. Γιατί όταν είναι ο ΠΑΟΚ δυνατός, γίνεται και ο Ολυμπιακός πιο δυνατός. Πώς πρέπει ο Ολυμπιακός να βοηθήσει να τελειώσουν αυτές οι ιστορίες οι δικαστικές που εκκρεμούν και κρατάνε το ποδόσφαιρο τέστημα? Για να γίνει και ο ΠΑΟΚ δυνατός και όλοι δυνατοί. Ποιες είναι οι υποθέσεις? Υπάρχουν υποθέσεις οι οποίες εκκρεμούν στα δικαστήρια. Να κάνετε λίγο υπομονή. Αντί να μας δικάζετε κάθε μέρα, θα κάνετε λίγο υπομονή, να αφήσετε τη δικαιοσύνη, θα τελειώσει τα θέματα και θα δούμε. Δεν θα κάνουμε ανάλυση τώρα μαζί σου. Λοιπόν, επειδή σεβάστε, εγώ σέβομαι όλους εσάς από τα τοπικά κανάλια, θέλατε να ακούσετε μια κουβέντα. Σας λέω λοιπόν ότι έχουμε εμπιστοσύνη στην ελληνική. Κύριε Μαρινάκη, είστε ικανοποιημένος από τη φιλοξενία του ΠΑΟΚ σήμερα? Είμαστε ικανοποιημένοι, το είπα και πριν. Εκτός από συγκεκριμένα γεγονότα, δεν χρειαζόταν τώρα ο Τσόριν να φάει ένα κομμάτι σίδερο στην πλάτη. Ούτε τα μπουκάλια, ούτε τις πέτρες. Αυτά είναι μεμονωμένα γεγονότα. Είχαν γίνει και στο πρώτο μάτς, αντίστοιχα, μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Ναι, στο πρώτο μάτς μπορεί να είχαν γίνει πολύ χειρότερα. Αλλά τέλος πάντων είμαστε ευχαριστημένοι. Ευχαριστήσαμε την ΠΑΟΚ και τη φιλοξενία της και όλα καλά. Σας εύχομαι. Το πρωτάθλημα έχει τελειώσει για τον Ολυμπιακό? Λοιπόν.